Μύθι του Αισόπου, η Αλεπού και ο πελαργός. Μια φορά και έναν καιρό, μια παμπώνηρη αλεπού έτρεξε σε μια κοντινή λιμνούλα για να βρει ένα ζώο και να αστιευτεί μαζί του. Καθώς προχωρούσε στην όχθη, συνάντησε έναν πελαργό. «Γεια σου, καλέ μου πελαργιέ», του είπε. «Μένω εδώ κοντά, τι λες, θα ήθελες να έρθεις σήμερα το απόγευμα σπίτι μου να σου κάνω το τραπέζι?» Ο πελαργός κολακεύτηκε με την πρόταση της αλεπούς και δέχτηκε με ευχαρίστηση να πάει στο σπίτι της. Ντύθηκε και στολίστηκε. Όταν έφτασε η ώρα, της χτύπησε την πόρτα, ενώ προσπαθούσε να φανταστεί τι νοστιμιά θα του είχε ετοιμάσει η αλεπού. Το σπίτι της αλεπούς ήταν πολύ περιποιημένο. Το τραπέζι ήταν στρωμένο με πιάτα γεμάτα σούπα που μοσχομύριζε. Ο πελαργός όμως, με το μακρύ του ράμφος, δεν μπόρεσε να φάει καθόλου από το βαθύ πιάτο με τη σούπα. Η αλεπού τον κοιτούσε, έτοιμη να σκάσει στα γέλια. Έφαγε όλη της τη σούπα, σκουπίστηκε και μετά τον ρώτησε. «Λοιπόν, σου άρεσε η σούπα που σου ετοίμασα?» Ο πελαργός δεν ήθελε να την προσβάλει. Πριν φύγει μάλιστα, προσκάλεσε την αλεπού στο δικό του σπίτι για φαγητό την επόμενη ημέρα. Όταν έφυγε ο πελαργός, η αλεπού έσκασε στα γέλια. Γελούσε με τις ώρες. «Τι χαζός πελαργός», σκεφτόταν. «Δεν έχει κουκούτσι μυαλό. Καλά λένε πως μόνο οι αλεπούδες είναι έξυπνες και πονηρές». Την άλλη μέρα το απόγευμα, η αλεπού ετοιμάστηκε και πήγε στο σπίτι του πελαργού. Εκείνος είχε στολίσει πολύ όμορφα το τραπέζι με πολλά λουλούδια και κεριά και είχε ετοιμάσει ένα νόστιμο φαγητό με χορταρικά που μοσχοβολούσε, μόνο που το είχε σερβίρει μέσα σε 2 μπουκάλια με μακρύ λαιμό. Και όση ώρα ο πελαργός απολάμβανε το φαγητό του με το μακρύ του ράμφος, η αλεπού κοιτούσε το δικό της με γουρλωμένα μάτια, αφού δεν μπορούσε ούτε καν να το δοκιμάσει. «Λοιπόν, καλή μου αλεπού», τη ρώτησε μετά, «το ευχαριστήθηκες στο φαγητό που σου ετοίμασα?» Η αλεπού δεν απάντησε. Ύστερα από λίγο, αφού κατάλαβε πολύ καλά πως ο πελαργός της είχε κάνει το ίδιο αστείο που του είχε κάνει και εκείνη, έφυγε με κατεβασμένο κεφάλι, ντροπιασμένη και πεινασμένη, χωρίς να πει λέξη. Η αλεπού και ο πελαργός. Ηθικό δίδαγμα. Όλοι είμαστε διαφορετικοί και γι' αυτό ξεχωριστοί. Πρέπει να σεβόμαστε τους γύρω μας με τις ιδιαιτερότητές τους.